Εν Ιορδάνη βαπτιζομένου σου, Κύριε, ή της τριάδος εφανερώθη προσκύνησης, του γαρ γεννήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπήτων σε Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, ευεβαίου του λόγου το ασφαλές. Ο επιφανής Χριστέ ο Θεός και των κόσμων φώτισας δόξας εν Ιορδάνη βαπτιζομένου σου, Κύριε, ή της τριάδος εφανερώθη προσκύνησης, του γαρ γεννήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπήτων σε Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, ευεβαίου του λόγου το ασφαλές. Ο επιφανής Χριστέ ο Θεός και των κόσμων